Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο εδώ πέρα με Μιτσελάντζελο 4-5. Σήμερα θα παίξουμε νέο intro επίσης. Τέλος πάντων, σήμερα θα παίξουμε Play Break. Είναι ένα παιχνίδι που το παίζω από παλιά. Τι φωτογραφία είναι αυτή τώρα. Είναι ένα παιχνίδι αυτό που το παίζω από παλιά. Είναι αρκετά ωραίο ρε παιδιά. Ωραία καρκαλέτσι. Τρέχα καρκαλέτσι. Δεν θα να κυνηγάει. Οκ. Εγώ το σανιδώνω εκεί όπου φύγει. Θα χρειάζεται βοήθεια. Κάποιος το κάνει. Ωραία, σώσαμε ένα. Don't. Τρίκα, φίλε. Καρκαλέτσι. Φίλε, φύγε. Φύγε ρε φίλε από εδώ, τι με κάθεσαι και με βλέπεις δηλαδή. Μ' άφησε. Όχι. Φύγε μέσα. Φύγε. Πάρ' τη μουτζά μου. Πάρ' μια μουτζά. Είναι πολλά. Δεν έχω 100 χέρια, φίλοι. Είναι πάρα πολλά. Μπορεί και μια μουτζά. Πάρει. Καλά, φύγε. Κάποιος με κάνει revive. Thank you, friend. Thank you. Thank you, brother. Δεν ξέρω πώς να ξεφύγουμε από αυτόν τον κύριο εκεί πέρα. Ναι. Κλείσα στα μία. Αυτό το βλάκι πώς άνοιξε πάλι τώρα. Χρειάζεται βοήθεια ένα. Κάτσε να μόλις τον έβαλε θα πεθάνουμε κι εμείς. Να πάμε. Τι έγινε. Οκ. Και επίσης κάτω στα σχόλια γράψτε μου τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω. Γιατί τα κοιτάω συνήθως, τα σχόλια συνήθως τα κοιτάω αρκετές φορές και αυτό. Επειδή τα κοιτάω αρκετές φορές, σας κάνω και καρτούλα εννοείται, δεν σας αφήνω έτσι. Γιατί όταν έχω χρόνο, γιατί τώρα που είναι και ξαδέλφους μου εδώ δεν έχω και πάρα πολύ χρόνο. Καταλαβαίνετε. Πολλοί παιδιά έχουν έρθει, γι' αυτό δεν έχω και πάρα πολύ χρόνο για βίντεο και για τέτοια. Καταλαβαίνετε πιστεύω. Τέλος πάντων, μην τα πω λόγο, πάμε στο δεύτερο γύρο και γράψτε μου στα σχόλια όλοι τι παιχνίδια θέλετε να παίξω. Ναι, οκ. Μπρο, απλά μη κολλάς. Οπα. Boxes loot. Μπρο, για λίγο νόμιζα ότι είναι από πίσω, μπρο. Μάλλον είναι κάπου κοντά μου, όχι πίσω, μάλλον κάπου κοντά μου. Οκ, δεν πολύ λίγο, απλά τρέχω. Απλά τρέξτε φίλοι.
φίλε, θες να μπεις λίγο μέσα, να κλείσουμε αυτή την πόρτα, άμα κλείσει, και να την κάνουμε. Άντε γεια. Φεύγω εγώ. Όχι. Δεν πάω από εκεί. Δεν πάω από εκεί. Δεν πάω από εκεί. Δεν γουστάρω ρε παιδί μου να πάω εκεί. Περάστε όλοι, περάστε όλοι. Δεν με νοιάζει, την κλείνω τώρα. Όσοι πέρασε, πέρασε παιδιά, δεν με νοιάζει. Τι κάνει αυτό στην τούνη. Φίλε, δεν κυνηγά σε μένα. Καλά λέω, δεν κυνηγά σε μένα. Μπρο, είναι λες και έχω βγάλει φούσκα στο χέρι, δες μου. Δεν κυνηγά σε μένα. Όχι, δεν με κυνηγάς. Δεν με κυνηγάς. Ή με κυνηγάς και δεν το ξέρεις. Φίλε, δεν με κυνηγάς. Δεν είμαι καλός αυτό. Ας το καλύτερα. Κλείσε, φύγε. Αριώσια. Χαλμέσο. Τι κάνει αυτός εδώ ρε. Θα κάτσω εδώ. Δεν θα κάτσω εδώ, δεν θα κάτσω εδώ, τον καζώσω. Τον καζώσω. Το γαζώνω. Το γαζώνω κάπου φύγει. Είσαι και εδώ μια πόρτα. Ευθεία. Πάνε ευθεία κάπου φύγει. Δεν με νοιάζει ούτε λίγο. Για να βρω το τέλος μπροστά μου κάνω τεχνική zigzag. Ναι, το θέμα είναι ότι εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα από αυτά. Ας κάνω μια προσπάθεια. Ωραία, το έκανα. Με λίγα λαθάκια το έκανα. Α, εικόνα είναι αυτό, ρε. Δεν το έχω πει. Κάτι βλέπω εκεί και δεν μου αρέσει. Οκ. Ωραία. Αυτό το βίντεο, παιδιά, ας σας κάντε like, μια εγγραφή. Και γράψτε μου στα σχόλια ιδέες και άμα φτάσουμε 1000, αν μην το πάω 500, 1100 εγγραφές, θα κουρέψω μαλλιά μπόμπα. Θα βγάλω φώτο με τα μαλλιά μου να είναι μπόμπα. Μπόμπα κλατ. Γι' αυτό... Μπόμπα, sorry. Γι' αυτό πάμε να τα φτάσουμε γρήγορα. Γιατί... Χρωστηλώνω.